Γεια χαρά σε όλους τους αναγνώστες του GameWorld.gr. Σήμερα έχουμε κοντά μας το The Last of Us στη Survival Edition. Πρόκειται για τη μικρή συλλεκτική έκδοση του παιχνιδιού. Κυκλοφορεί σε δύο εναλλακτικές εκδόσεις, σε Joel και Ellie Edition. Οι διαφορές τους είναι μικρές, συγκεκριμένα στο πακέτο στο εξώφυλλο, στο controller skin που περιέχει για το DualShock 3 και σε μια αφισούλα που έχει μέσα. Κοστίζει 80 ευρώ, σε αντίθεση με τη μεγάλη έκδοση που κοστίζει 160 ευρώ. Την Post-Pandemic Edition, και η συγκεκριμένη Survival Edition περιλαμβάνει τα εξής. Καταρχήν, φυσικά το παιχνίδι. Στη συνέχεια ένα mini artbook, το κάλυμα του DualShock 3, μια αφίσα του παιχνιδιού και το The Last of Us mini comic. Και ας προχωρήσουμε στα in-game, τα οποία είναι μια στολή του Joel, ένα theme για το PlayStation 3, ένα survival pack το οποίο περιέχει διάφορα αντικείμενα για το multiplayer mode και skins, αυτά για τα in-game items. Λοιπόν, και χωρίς καμία χρονοτριβή πάμε να την ανοίξουμε. Από ό,τι βλέπουμε ερχόμαστε σε επαφή με ένα υφασμάτινο τσαντάκι. Έχει όλα τα περιεχόμενα της συλλεκτικής έκδοσης και συγκεκριμένα βλέπουμε ότι έχει 5 τσέπες. Στις 4 υπάρχουν αντικείμενα, στη μία δεν υπάρχει κάτι. Ας δούμε λοιπόν τι έχει η πρώτη τσέπη. Αυτό είναι ένα skin για το DualShock 3, για το χειριστήριό σας. Το οποίο μπορείτε να τοποθετήσετε από πάνω. Βλέπετε είναι αυτοκόλλητο skin. Έχει το Joel, αν πάρετε την Ellie Edition θα αποκτήσετε το αυτοκόλλητο με την Ellie. Στη συνέχεια έχουμε το artbook του The Last of Us. Είναι ένα mini artbook από ό,τι βλέπετε. Εδώ είναι μία από τις πόλεις του παιχνιδιού, όπου είναι εγκαταλελειμμένες όλες, δεν υπάρχει ψυχή και υπάρχουν μόνο είτε ληστές είτε μεταλλαγμένοι λόγω του ιού που υπάρχει στο The Last of Us. Αναλυτικές πληροφορίες στο review βεβαίως, στο κάτω μέρος του βίντεο. Εδώ έχουμε artwork του Joel και εδώ από τον ίδιο, εδώ από την Ellie. Ο νεαρός Joel και Tommy, από ό,τι βλέπουμε, μας έχει φωτογραφίες και εδώ είναι η Σάρα, η κόρη του Joel, κάποιες φωτογραφίες από καταστροφές. Εδώ βλέπουμε φώτος από φρουρούς από τις πόλεις του The Last of Us. Οι πόλεις αυτές φρουρούν τους υγιείς ανθρώπους, σε αντίθεση με τους μεταλλαγμένους που είναι απ' έξω και δεν κάνουν τίποτα άλλο, να σκοτώνουν ανθρώπους που έχουν μεταλλαχθεί από τον ιό. Εδώ είναι η Marlene, μία από τις πρωταγωνίστριες, και η Tess. Ένα σκηνικό που απαγάγεται η Ellie. Ο Bill, ένας φίλος του Joel. Δεν σας κάνω παραπάνω spoiler. Πραγματικά όμορφο το artbook. Έχει φωτογραφίες υψηλής ανάλυσης, παρότι είναι μικρό, είναι πολύ χαριτωμένο. Εδώ διασχίζουν ο Joel και η Ellie ένα ποτάμι, από τα αρκετά που θα έχει μέσα στο παιχνίδι. Φωτογραφίες από ληστές. Πάλι ο Tommy, ο αδερφός του Joel, και η Μαρία, η σύζυγός του. Το Lakewood, μία από τις πόλεις του παιχνιδιού. Ο David, δεν σας λέμε τι ακριβώς είναι και τι ρόλο παίζει στο σενάριο. Από εδώ και πέρα είναι λίγο spoiler η φάση, δεν σας λέμε πιο πολλά στοιχεία. Φωτογραφίες από τους μεταλλαγμένους, όπου είναι υγιείς άνθρωποι που έχουν μεταλλαχθεί λόγω του ιού, έτσι. Τα όπλα του παιχνιδιού, πραγματικά τεράστιο ρεπερτόριο όπλων, ειδικά από melee αλλά και τα ranged όπλα. Το κλασικό τόξο, δεν ξέρω αν εμπνεύστηκαν οι developers της Naughty Dog από τον Tomb Raider. Αυτά λοιπόν για το artbook του The Last of Us.
ένα mini artbook και προχωράμε στα επόμενα αντικείμενα. Ας πιάσουμε την αφίσα. Ασπρόμαυρη από ό,τι βλέπουμε. Μια ασπρόμαυρη αφίσα του Joel. Αν αποκτήσετε την Survival Edition με την Ellie, θα έχετε μια αντίστοιχη ασπρόμαυρη της Ellie. Μετά, ένα αυτοκόλλητο της Naughty Dog. Δεν ξέρω αν θέλετε να το βάλετε στο PS3 σας, αλλά πιστεύω ότι ταιριάζει όσοι είστε φαν της. Ένα μικρό comic book. Για να δούμε τι έχει. Ό,τι βλέπω είναι μέχρι στιγμής χωρίς λόγια. Εδώ αρχίζουν τα λόγια, είναι στα αγγλικά το comic book. Στο παιχνίδι θυμίζουμε ότι το The Last of Us έχει ελληνικούς υπότιτλους. Όσοι δεν θέλετε να σας κάνουμε spoiler για το comic book, αν και θα το περάσω κάπως γρήγορα, όσοι δεν θέλετε μπορείτε να παρακάμψετε το βίντεο 20 δευτερόλεπτα για να είστε ok. Και λέει to be continued το comic book. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον στοιχείο, γιατί μπορεί να υπάρξει και sequel, The Last of Us 2 στο PlayStation 4 σίγουρα, γιατί εν ώψη νέας κονσόλας η Naughty Dog θέλει να λανσάρει εκεί το παιχνίδι της. Και το τελευταίο αντικείμενο, The Last of Us Joel Edition. Εδώ βρίσκεται το Blu-ray του παιχνιδιού με εξώφυλλο το Joel λοιπόν. Υπάρχουν, θυμίζουμε, ψηφιακά DLC, τον κωδικό για το theme του The Last of Us και in-game DLC. Ακολούθως φτάνουμε σε ένα mini βιβλιαράκι, το οποίο είναι το manual του παιχνιδιού από ό,τι βλέπουμε. Όλες οι λειτουργίες, αναλυτικός χειρισμός, στα αγγλικά το συγκεκριμένο. Αντίστοιχα στο πίσω μέρος του manual βρίσκεται ο κωδικός με τον οποίο έχετε πρόσβαση σε όλα τα in-game extras για το multiplayer. Εδώ είναι ένας clicker. Οι clickers είναι οι άτομα προηγμένης μετάλλαξης και μετά υπάρχουν οι bombers που είναι οι πιο ζώρικοι σε σχέση με τους απλούς. Και τέλος φτάνουμε στο Blu-ray disc του The Last of Us. Αυτά λοιπόν εν ολίγης. Αυτή ήταν λοιπόν η συλλεκτική έκδοση του The Last of Us, το The Last of Us Survival Edition. Κοστίζει 80 ευρώ, μπορείτε να την βρείτε σε δύο εναλλακτικές προτάσεις, δύο παραλλαγές, μία του Joel και μία της Ellie, με τις διαφορές που σας είπαμε. Η διαφορά είναι στο πακέτο, γενικά στο cover απ' έξω του box, στην αφίσα, δηλαδή μία ασπρόμαυρη του Joel ή μία ασπρόμαυρη της Ellie, και τέλος στο skin του controller. Μείνετε συντονισμένοι για περισσότερα unboxings στο κανάλι του Game World στο YouTube και φυσικά κάντε subscribe και share στα βίντεο μας. Ευχαριστούμε πολύ που μείνατε κοντά μας. Γεια χαρά!